νησί των κοραλιών, το φεγγάρι στο νησί των κοραλιών. Μια γυναίκα στο φεγγάρι στο νησί των κοραλιών. Δεν μπορώ να την αφήσω, δεν θέλω να μ' αφήσει αυτή η γυναίκα μες στο τρένο, στο φεγγάρι, στο νησί των κοραλιών. Πώς είναι πιωμένοι, κύριε? Ξέρεις τι κατεβάζουν σήμερα οι γυναίκες? Έχω την αδερφή μου. Λάβα του πιωτού, κύριε. Καλά που βρέθηκες. Βαρέθηκα, Νικολόπολη. 2 ώρες περιμένω. Δώσ' μου την εφημερίδα. Ορίστε, κύριε. Είναι καλύτερα? Συνέρχεται. Σιγά, κύριε, πώς κάνεις έτσι? Να με αφήνεις την κουβέντα και να πας πιο γρήγορα. Έλα, πατέρα, και έχω αργήσει. Τα παιδιά κοιμούνται, μην τα ξυπνήσεις. Σου φτιάξα καφέ. Κάτσε και διάβασε και μην κάνεις δουλειές, εντάξει? Τι έγινε, δεν κοιμήθηκες καλά? Τα πουκάμισα του Γιώργου, σιδερωμένα. Να σου ετοιμάσω κάτι να κολατσίσεις? Έχει φρούτα στο ψυγείο. Όχι. Άσε. «800.000 φορές το έχω πει. Ανακατεύεις όσο είναι κρύο το νερό. Ύστερα τίποτα. Να ηρεμήσει μόνο στο καφέ και να ψηθεί αργά. Ηρέμησε εσύ πρώτα και θα ηρεμήσει και ο καφές. Στεναχωρέθηκες? Σαν να έχεις ανοίξει πανιά, μου φαίνεται. Arrivάραμε ταλαιπωρημένοι στη Γιοκοχάμα. Τρίτη πρωί, 10 Αυγούστου, συνεχίζω. Σε εκείνο το λιμάνι οι Ιαπωνέζοι είχαν 6 μαγαζιά δικά μας. Οι γυναίκες πεντακάθαρες μας περιμένανε. Είχανε μάθει καλαματιανό και ρεμπέτικα. Πίναμε και μας χορεύανε.
Μια καλή κοπέλα, νομίζω Ταϊνό, διάλεξε το θερμαστή Γιάννη Βασιλάκη. Τους πάντρεψα σε εκείνο το ταξίδι. Παπάς, Ιάπωνας Ορθόδοξος. Η Ταϊνό έκανε άνθρωπο το Γιάννη. Άνοιξαν δικό τους μαγαζί και πρόκοψαν. Μη το φεγγάρι σαν ζωντανό στουγάρι και φετρινός ρόδο. Το 5.000 όμως δεν έπρεπε να τα αφήσεις. Δεν το έκανε για να σας στεναχωρήσω. Έσκασα όταν μου το είπε η Βάσο. Έσκασα. Δεν έπρεπε να το κάνεις. Έφαγα τα τηλέφωνα. Από την κλινική σε βρήκα. Γι' αυτό σε παρακαλώ πολύ. Να το πάρεις πίσω. Αν το ήξερα δεν θα τα έκανα. Μα για όνομα του Θεού. Σε βρήκε αυτή η αναποδιά. Και θα σκεφτώ το 5.000. Δεν κάθεστε να σας φτιάξω κάτι? Μια άλλη φορά. Θα σου μαγειρέψω εγώ. Θα σου φτιάξω πέστροφες σε φύλλα λεμονιάς να γλύφεις τα δάχτυλά σου. Το έμαθα στην Κεϊλάνη. Το φτιάχνουν και στα Γιάννενα. Παλιά όταν ξεμπαρκάρισα είχα ανοίξει μια ταβέρνα. Βαρέθηκα όμως το τηγάνι και το έδωσα το μαγαζί. Ήθελε να με κρατήσει το κορίτσι. Ήτανε μικρή τότε η Βάσο. Άφησα τη θάλασσα. Μου πήρε διαβατήρια, φυλάδια, όλα. Ένα πρωί κίνησα για κερατσίνη να φέρω χταπόδια. Τα φτιάχνω όπως στη Σενεγάλη. Τα βράζω στο χαμομήλι και στις δάφνες. Μου είχε δώσει λεφτά η Βάσο. Φόραγα σαγιονάρες. Ήτανε καλοκαιράκι. Της έφυγα στις 9 το πρωί και γύρισα ύστερα από 9 χρόνια. Εκεί που θα πας γράψε μας. Τη διεύθυνση την έχεις. Θα σου γράψω. Α, και αν θέλεις να περάσεις μερικές μέρες στη Σαλαμίνα, θα μοιραστούμε τα έξοδα για να νιώθεις καλύτερα.